Λίγες ώρες πριν το Σάββατο, οπότε και όλα τα κόμματα της Βουλής, οι πολιτικοί αρχηγοί των Σκοπίων θα καθίσουν στο ίδιο τραπέζι για να συζητήσουν και για την πορεία των διαπραγματεύσεων, αλλά και για να ενημερωθούν από τον ΖΑΕΦ για τις επαφές του με τον Έλληνα ομόλογό του στον Νταβός. Και φαίνεται πως εδώ στα Σκόπια δεν υπάρχει, Νίκο, ένα αραγές μέτωπο, μία κοινή γραμμή. Από τη μία έχουμε την κυβέρνηση, η οποία υποστηρίζει πως οι δύο χώρες κινούνται στον σωστό δρόμο για την επίτευξη σχέσεων καλής γειτονίας που θα ξεμπλοκάρουν την ευρωατλαντική προοπτική των Σκοπίων. Από την άλλη όμως έχουμε την αξιωματική αντιπολίτευση που στην ουσία κατηγορεί ευθέως τον Πρωθυπουργό ΖΑΕΦ για τους χειρισμούς του επί του θέματος. Με μια αυστηρότατη ανακοίνωση, το ΒΜΡΟ τονίζει πως ο Πρωθυπουργός τονίζει πως δεν βλέπει αλυτρωτισμό στα ονόματα του αεροδρομίου αλλά και του αυτοκινητοδρόμου που ο Πρωθυπουργός ΖΑΕΦ ανακοίνωσε πως θα αλλάξει, και στην ίδια ανακοίνωση αναφέρει πως οι πολίτες των Σκοπίων, τους οποίους μάλιστα αναφέρει και ως Μακεδόνες, δεν έχουν καταλάβει, δεν άκουσαν τι ως κράτος πρωθυπουργός είναι ο ΖΑΕΦ, σε ποια γλώσσα μιλάει και σε ποιο λαό ανήκει. Φαίνεται λοιπόν πως έχει έναν πολύ σκληρό αντίπαλο για να αντιμετωπίσει ο ΖΑΕΦ μέσα στο κοινοβούλιο το Σάββατο, και ίσως, Νίκο, πολλά κριθούν που θα βρεθούν και ενώπιος ενώπιο για να συζητήσουν και για την πορεία των διαπραγματεύσεων. Να ευχαριστήσω τον Γιώργο Γρηγοριάδη για τις ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Η δέσμευση του Ζόραν ΖΑΕΦ να μετονομάσει το αεροδρόμιο και τους αυτοκινητοδρόμους των Σκοπίων σαν μια πρώτη ένδειξη καλής θέλησης μονοπολεί τις συζητήσεις στη γειτονική χώρα. Οι περισσότεροι πολίτες επικροτούν την απόφασή του, αλλά επιμένουν, όπως λένε, σε συμφωνία με σεβασμό στην εθνική τους ταυτότητα. Ανοίγει δρόμο για την επίλυση του ζητήματος της ονομασίας ο Ζόραν ΖΑΕΦ, προτίθεται να ξυλώσει πινακίδες αλυτρωτικού χαρακτήρα στη χώρα του και να μετονομάσει αεροδρόμιο και αυτοκινητόδρομο ως ένδειξη καλής θέλησης προς την ελληνική πλευρά. We want to fix the problem that Macedonia has with Greece, but I think that should we have time for fix the problem that we have 20 years. Από το 2006 το αεροδρόμιο των Σκοπίων λέγεται Μέγας Αλέξανδρος. Πινακίδες που βγάζουν μάτι υποδέχονται ταξιδιώτες στη Μακεδονία, όπως βλέπετε. Δεν φαίνεται να έχουν αντίρρηση οι περισσότεροι Σκοπιανοί που επιζητούν λύση μετά από 20 χρόνια. It's better to rename, because we see that this name makes some problem. I think that they will find some solution. Το 2008 ο αδιάλακτος τότε πρωθυπουργός των Σκοπίων Νικόλα Γκρουεύσκη έριξε κι άλλο λάδι στη φωτιά, δίνοντας το όνομα Αλέξανδρος της Μακεδονίας και στην εθνική του οδό. Και αυτή είναι η πρώτη πινακίδα που αντικρίζει κάποιος με το που μπαίνει στο σκοπιανό έδαφος. Βρισκόμαστε ούτε ένα χιλιόμετρο από το Τελωνείο. Και όπως αντιλαμβάνεστε και εσείς, ενημερωνόμαστε ότι βρισκόμαστε στον αυτοκινητόδρομο Αλέξανδρος Μακεδονίας ή ο Μέγας Αλέξανδρος. It would be of course perfect if we could find a solution, common solution, but we still have we don't have enough information on that issue yet. We don't know what really the discussion was. Οι κινήσεις εντυπωσιασμού, βέβαια, και ενός κλίματος κόντρα σε κάθε καλή πρόθεση συνεχίστηκαν από το 2010 και μετά, με την τοποθέτηση αγαλμάτων του Μεγάλου Αλεξάνδρου και του πατέρα του Φιλίππου στο κέντρο των Σκοπίων. Κάποιοι εμφανίζονται ανυποχώρητοι μπροστά σε κάθε αλλαγή. We must have a name, and we have a name. The Macedonia. It's all. Το Σάββατο συγκαλείται Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών εδώ στα Σκόπια με τον Πρωθυπουργό ΖΑΕΦ να τους ενημερώνει τόσο για τις προτάσεις Νίμιτς, όσο και για τις επαφές που είχε με τον Έλληνα ομολογό του στον Νταβός. Το Σάββατο ίσως κριθεί και η στάση που θα κρατήσει η αξιωματική αντιπολίτευση, αλλά και ο πρόεδρος της χώρας. Ο Σκοπιανός τύπος αναφέρεται στις επαφές Τσίπρα-ΖΑΕΦ στον Νταβός και στις προθέσεις της κυβέρνησης ΖΑΕΦ, χωρίς να παίρνει θέση, βέβαια, τονίζοντας μόνο πως γίνονται αμοιβαίες κινήσεις για επίλυση και από τις δύο πλευρές.